Ποιοι είναι οι νέοι όροι για τους καλλιτέχνες στην ψηφιακή εποχή? Κοιτάξτε να δείτε, δεν μπορώ να σας πω με σιγουριά ποιοι είναι οι νέοι όροι για τους καλλιτέχνες στην ψηφιακή εποχή. Αυτό για το οποίο είμαι σίγουρος είναι ότι μας δίνει νέα εργαλεία. Πλέον έχουμε ένα νέο τοπίο για να κάνουμε πράγματα. Πείτε μας περισσότερα για το art project του Johnny Walker Keep Walking Project. Τι σκεφτήκατε και ποια είναι η όλη σύλληψη της ιδέας? Αυτό που με νοιάζει περισσότερο είναι το συναισθηματικό επίπεδο. Δεν με νοιάζει το ανθρώπινο, με νοιάζει το συναισθηματικό. Και είδα ότι οι πόλεις, όσον αφορά στο μέλλον, είναι περισσότερο οι σκέψεις και οι ελπίδες των ανθρώπων που ζουν μέσα στις πόλεις. Τα όνειρά μας είναι που θα φτιάξουν το μέλλον μας. Τα όνειρά μας είναι εκτός από το μέλλον μας και οι πράξεις μας. Και δεν σκέφτηκα πιο σημαντικό πράγμα από την ανάπτυξη του μέλλοντος που βασίζεται σε ελπίδες, στη συλλογική ελπίδα. Γι' αυτό είναι ουσιαστικά μια ευκαιρία να δω τις λεπτομέρειες, να δω το πώς φτιάχνονται τα όνειρα, οι ελπίδες μέσα σε μια πόλη από τους ίδιους τους ανθρώπους που ζουν σε αυτή. Ποιος είναι ο ρόλος της τέχνης στο αστικό περιβάλλον? Βλέπετε ότι είναι εχθρικό το αστικό περιβάλλον ή ότι είναι φιλικό για τους ανθρώπους που μένουν σε αυτό? Κοιτάξτε, έχω μια δική μου αίσθηση του τι είναι αστικό περιβάλλον, γιατί έχω μείνει σε μεγάλες πόλεις. Χαρακτηριστικά θα πω ότι έχω μείνει στη Νέα Υόρκη και η αλήθεια είναι ότι δυσκολεύτηκα πολύ γιατί υπάρχει βία. Η βία είναι αρχιτεκτονική βία, δεν είναι πραγματική βία. Είναι σκληρά υλικά τα οποία περικυκλώνουν ευαίσθητους ανθρώπους. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε, σε αντίθεση με όλα όσα υπάρχουν γύρω μας, είναι να φέρουμε τα βοσκοτόπια και τους αγρούς κοντά στους ανθρώπους που ζουν στο αστικό περιβάλλον. Αυτό, για να μπορέσουμε να το κάνουμε, πρέπει να δούμε με άλλο μάτι το περιβάλλον. Και για να το κάνουμε αυτό, γίνεται χρησιμοποιώντας τις ιδέες και τις απόψεις των ανθρώπων που ζουν σε αυτά. Η ανθρωπότητα είναι κοινότητα. Η κοινότητα είναι που θα απογειώσει την πόλη και θα της δώσει τις δυνατότητες ώστε να γίνει πολύ καλύτερη. Αν ρωτάτε ποιος είναι ο ρόλος της τέχνης, πιστεύω ότι η τέχνη θα μεταμορφώσει το αστικό τοπίο, επειδή θα μπορέσει να ξεφύγει από τα σκληρά υλικά, από τα αλουμίνια, από τα τσιμέντα, από τα κουτιά, και θα δώσει όλες αυτές τις εικόνες, τις ανθρώπινες, και θα μας θυμίσει ότι είμαστε όλοι, ζούμε στη γη και ότι μπορούμε να εστιάσουμε σε διαφορετικά πράγματα. Όταν είδαμε το βίντεο σας στην Ελλάδα, καταλάβαμε ότι έχετε ενθουσιασμό και μπορείτε να κινητοποιήσετε κόσμο. Εάν το project σας γίνει στην Ελλάδα, πώς θα γίνει? Αυτό το project ουσιαστικά θα στηθεί πάνω στη χώρα η οποία το διαλέγει. Τι θα κάνουμε? Θα πάρουμε φωτογραφίες, θα βρούμε το κατάλληλο χώρο, γιατί το πιο σημαντικό είναι να αξιοποιήσουμε το τοπίο της χώρας που θα τα φιλοξενήσει. Μην ξεχνάτε ότι η Ελλάδα έχει ιστορία και μπορούμε να αξιοποιήσουμε τα τοπία και τα ιστορικά μνημεία και να πάρουμε φωτογραφίες ανθρώπων, να βάλουμε αυτό στο οποίο οι άνθρωποι ελπίζουν, μία λέξη θα διαλέξει ο καθένας τους, και οι φωτογραφίες αυτές θα ανέβουν πάνω σε μεγάλα ταμπλό, ώστε να μπορούν να το βλέπουν όλοι και να συντεθεί μία εικόνα. Μία κοινοτική εικόνα των ελπίδων και των ονείρων των ανθρώπων που ζουν μέσα στην πόλη. Και αυτό που θέλουμε να κάνουμε
είναι να επηρεαστούν οι άνθρωποι και ουσιαστικά να υπάρχει διαδραστικότητα. Δηλαδή να συμμετάσχουν οι άνθρωποι σε αυτό που θα γίνει και να πούν πώς είναι ο καλύτερος τρόπος να παρασταθεί αυτή η συλλογική ελπίδα. Αυτός είναι ο στόχος μας, η συλλογική ελπίδα μέσω των φωτογραφιών και των λέξεων που θα μαζέψουμε τους ανθρώπους που μένουν στην πόλη, ώστε να φανεί ποιο είναι το όραμά τους για το μέλλον. Αυτό θα βγει μέσα από αυτό το έργο.